Ένα πολύ σημαντικό θέμα όταν μελετάμε απλή αρμονική ταλάντωση είναι ο πολύ καλός χειρισμός των γραφικών παραστάσεων των μεγεθών. Έτσι λοιπόν εδώ να δούμε τις γραφικές παραστάσεις των τριών μεγεθών της κίνησης, δηλαδή της απομάκρυνσης, της ταχύτητας και της επιτάχυνσης. Πρώτα είναι πολύ σημαντικό να σχεδιάζονται και οι τρεις γραφικές παραστάσεις η μία ακριβώς κάτω από την άλλη για να μπορούμε να κάνουμε άμεσες συγκρίσεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την γραφική παράσταση της απομάκρυνσης που είναι μια ημιτονική συνάρτηση του χρόνου και που βέβαια μεταβάλλεται από το α μέχρι το μείον α. Ακριβώς από κάτω πρέπει να σχεδιάσουμε πρώτα τη γραφική παράσταση της ταχύτητας που είναι μια συνημιτονική συνάρτηση του χρόνου και μεταβάλλεται από τη μέγιστη v0 μέχρι την ελάχιστη μείον v0 και τέλος την επιτάχυνση μείον ω τετράγωνο επί α επί ημίτων ω t που είναι ακριβώς συμμετρική σε ό,τι αφορά τη μορφή της από την εξίσωση της απομάκρυνσης και περιορίζεται το εύρος της από την τιμή α0 μέχρι την μείον α0. Η σχεδίαση των τριών γραφικών παραστάσεων η μία κάτω από την άλλη μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε απευθείας συγκρίσεις. Για παράδειγμα, εδώ που ολοκληρώνεται η μία περίοδος και συνήθως στις ερωτήσεις μας ζητούν μέχρι εδώ να σχεδιάσουμε, δηλαδή πώς είναι η εικόνα της κίνησης για μία περίοδο, βλέπουμε αμέσως ότι ενώ η απομάκρυνση του σημειακού αντικειμένου έχει μηδενιστεί, η ταχύτητα είναι μέγιστη, ενώ η επιτάχυνση επίσης είναι στην τιμή 0. Στη χρονική στιγμή ταυ-δεύτερα, δηλαδή στο μισό της περίοδου, μπορούμε ακριβώς να δούμε τι συμβαίνει, όπως και στο ταυ-τέταρτα ή στο 3 ταυ-τέταρτα.